Και πάλι μαζί, αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στο κανάλι μας. Σήμερα θα σας δείξω έναν παραδοσιακό κυπριακό αρτοπαρασκεύασμα που το επρόσφεραν σαν προσκλητήριο στους γάμους στην Κύπρο. Θυμάμαι μικρός που προσκαλούσαν τον κόσμο προσφέροντας γλισταρκές. Γλισταρκές. Είναι αυτή φίλοι μου, ήδη λείπει ένα κομμάτι, Ναι. είναι φανταστική, είναι κριτσίνη βασικά. Βλέπεις τι ωραία. Ναι. Τραγανό, ωραίο. Μάλιστα, Που είναι μπορούμε- σαν παξιμάδι, σαν κουλούρι. Μπράβο. Αλλά είναι αφράτο. Ναι. Στην Κύπρο το λέμε αφρούγιο. Τα υλικά μας. Τα υλικά μας είναι το αλεύρι μας, 300 γραμμάρια αλεύρι, τα 150 είναι χωριάτικο και Το κιτρινοπόν το εδώ, κιτρινοπόν είναι το χωριάτικο που φτιάχνουμε ψωμί. που φτιάχνουμε ψωμί ακριβώς. Το σκληρό είναι ένα φλιτζάνι χωριάτικο και ένα φλιτζάνι φαρίνα. Η φαρίνα 0,0. Η φαρίνα 0,0 Μιχάλη μου είναι αυτή που χρησιμοποιούμε για τα μπισκότα μας, για τα γλυκίσματα μας. Είναι δυνατόν αλεύρι χωρίς διογκωτικό. Χωρίς διογκωτικό η φαρίνα. Μάλιστα. Δηλαδή έχουμε συνολικά 300 γραμμάρια. 300 γραμμάρια αλεύρι. Και προχωρούμε. Ένα φακελάκι μαγιά, Πόσα γραμμάρια είναι? 8 γραμμάρια. Μια κουταλιά ζάχαρη, 20 γραμμάρια. Είναι εδώ μια μπρέζα αλάτι. 1-2 γραμμάρια. 1 γραμμάριο είναι. Εδώ είναι το ζιζίμπριν, το ginger. Μισό κουταλάκι. είναι Το μισό. Μιχάλη μου, ginger, είναι μισό κουταλάκι, 2 γραμμάρια. Μισό κουταλάκι αλεσμένο γλυκάνισο, πάλι 2 γραμμάρια. Μισό κουταλάκι κανέλα, 2 γραμμάρια. Μισό κουταλάκι μαστίχα, μισό κουταλάκι μέχλεπι. Αυτά είναι τα αρωματικά. Αλλά φίλες μου, για μεγαλύτερη ευκολία βάστε 2 κουταλάκια μπαχάρι και θα κάνετε τη δουλειά σας. Αντί όλων αυτών των μπαχαρικών. Ακριβώς. Βάστε 2 κουταλάκια μπαχάρι και θα κάνετε τη δουλειά σας. Το βούτυρο. Είναι μία κουταλιά βούτυρο φυτικό, 20 γραμμάρια. Έχω εδώ το σουσάμι μου, είναι βρασμένο μαζί με 2-3 σταγόνες λεμόνι. Μιχάλη, έχω πως το βράζω το Ναι, σουσάμι. θα το δείξουμε από άλλη περίπτωση, από άλλο βίντεο. Είναι βρασμένο, που θα βάλουμε μέσα τα κορδονάκια που θα φτιάξουμε. Το νερό. Και το νεράκι μας. που να ζυμώσουμε. Που να ζυμώσουμε και 200 ml χλιαρό νερό. Όσο χρειαστεί. Όσο χρειαστεί, δεν θα το πάρει όλο. Θέλουμε και τους κόπτες μας, να τους έχουμε κοντά. Videογραφείς, Ναι. επειδή βλέπω σε που κόφτητσαμε, καλά το πρόβλεψα δηλαδή. Ναι. Έχουμε και τους κόπτες μας που θα χρησιμοποιήσουμε, το ρολάκι μας, το σακούλι μας με τον τζιπ και μια πετσετούλα που θα σκεπάσουμε τη ζύμη μας. Ο Μιχάλης, φίλες μου, συνεχίζει να τσακίζει τη γλισταρκά. Γλισταρκά πρέπει να το πούμε, όπως τη σαρκά. Η σαρκά είναι η σκούπα στην Κύπρο και ευγενικά τη λες σαριά, αλλά είναι σαρκά, όπως και η γλισταρκά. Πάμε με την εκτέλεση. Πάμε με την εκτέλεση. Θα βάλω στη μια πλευρά τη μαγιά μου. Γιατί στη μια πλευρά. Τώρα να δεις, να βάλω και ζαχαρίτσα μου πόδα, να μην τη βάλω μαζί με το άλλας. Ωραία. Να βάλω και ζαχαρίτσα μου πόδα, φίλες μου. Το αλάτι μου να το βάλω πόδα από τούτη πλευρά, να μην είναι μαζί. Θα βάλω τα μπαχαρικά μου. Αυτό είναι ginger, το ζιζίμπρι, πάει. Το αλεσμένο γλυκάνισο. Και αυτή είναι η αλεσμένη κανέλα. Ωραία. Πάει Πάνε και όλα. τούτο. Θα βάλουμε και τη μαστίχα μας, διά ωραίο άρωμα. Και ιδίως τα φαγγελάκια, φίλες μου, που χρησιμοποιούμε, είναι απίθανα. Διατηρεί το άρωμα Το της άρωμα περισσότερο. της. Πολύ ωραία. Να τη φυλάξουμε την άλλη. Και το μεχλέπι, μισό κουταλάκι. Αν, φίλες μου, δυσκολεύεστε να τα μαζέψετε όλα αυτά τα μπαχαρικά, 2 κουταλάκια μπαχάρι, έκαμετε τη δουλειά σας και περιέχει τα όλα αυτά που σας έχω δείξει. Ωραία. Να το ανακατέψω, Μιχάλη. Ο Μιχάλης συνεχίζει. Νομίζω να τη φύγω από κοντά του. Γιατί. Είναι φανταστική τώρα με το χαλούμι, το καρπούζι, τις ελιές, τη γλισταρκά. Είναι φανταστικά. Τώρα, Μιχάλη, θα βάλουμε και το βούτυρο μας, το φυτικό όπως έχω πει. Και τώρα πάμε να το ζυμώσουμε. Λίγο. Το νερό είναι χλιαρό. Είναι χλιαρό. Θέλουμε το χλιαρό, διότι έχουμε τη μαγιά, όχι καυτό. Την προηγούμενη φορά σου πήρε 150 ml νερό για να τα ζυμώσεις. Ναι.
Πόσο πήρε, Μιχάλη? Θα βάλεις άλλο νερό, Λίζα? Όχι, Μιχάλη μου. Να πάρει περίπου 150 γραμμάρια. Να μην το ρίξουν όλο, μυρίζει μαστίχα, μυρίζουν τα αρωματικά μέσα πιθανά. Είναι πολλά ωραία ζύμη. Όποιος θέλει μπορεί να κάνει διπλάσια δόση. Ναι, κατεκρίβαν διπλάσια που κάνω, αλλά προτιμώ να δείχνω μικρές ποσότητες για τις κοπέλες που είναι αρχάριες τώρα στη μαγειρική και τη ζαχαροπλαστική, ώστε να μπορούν να το διαχειρίζονται πιο εύκολα. Και για ανθρώπους που συναντώ και μου λένε είμαστε single, προτιμούμε να δείχνεις μικρή ποσότητα. Θέλει καλό ζύμωμα. Θα χαρίζουμε την λεκανίτσα μας. Και θα την αφήσουμε να ξεκουραστεί. Ξεκουραστεί, ναι. Και όταν φουσκώσει, πόση ώρα είναι να χρειαστεί, εξαρτάται από τον καιρό. Μάλιστα, από τη θερμοκρασία. Θερμοκρασία. Δεν λίγο έξω όμως, και σε θερμοκρασία. Ωραία, θα πάει μέσα. Θα πάει μέσα. Το σκεπάσουμε. Να φουσκώσει. Ωραία. Και θα συνεχίσουμε. Φουσκώσει. Ναι. Όχι απλώς να ξεκουραστεί. Όχι, να φουσκώσει τώρα, διότι έχει μαγιά μέσα, Μιχάλη. Και θα το Ζυμώσεις. ξαναζυμώσουμε. Πόσο νεράκι έβαλες? Να το καλύψει. Δεν θέλουμε πολύ νερό. Και το έβαλες στη φωτιά. Θα περιμένουμε μέχρι να... Δεν είναι αργεί. Μόλις αρχίσει και κοχλάζει, σβήνουμε το. Άμα βράσει, Μιχάλη, κολλά πιο καλά πάνω στα αυτοπαρασκευάσματά μας. Δεν θέλει πολλά. Το ζήσεις τώρα και πάει. Βάλουμε το στο δίσκο μας τον από κάτω, ότι τρέξει να πάει από κάτω. Φίλες μου, έχει περάσει μισή ώρα, η ζύμη μου έχει φουσκώσει. Να βγαίνει από το σακούλι μας. Να μην κολλά. Να μην κολλά. Βλέπεις τι? Ναι. Νάτι. Ξεφουσκώνει. Όχι, μυρίζει απίθανα. Νάτι. Τη ζυμώνουμε ξανά. Θα τη χωρίσω στα δύο, διότι θα κάνω δύο γλισταρκές ξανά στα σοκουλάκι μέχρι να τελειώσω. Λάθουμε το έτσι. Ξεφούσκωσε Μιχάλη μου τώρα και θα το κόψω διάφορα size για να κάνω τα κορδονάκια. Κάνουμε λεπτά, διότι να μπουν σε μέγεθος χόντρος μολυβιού. Μπράβο, αυτό. Φίλες μου, πετά μόνη της, πάει μόνο του. Ειλικρινά, πολλά ωραία ζύμη. Σου θέλεις τη μακραίνεις εσύ. Ναι, αφού έχει ελαστικότητα. Το σουσάμι μας πρέπει να είναι υγρό για να κολλήσει πάνω στη γλισταρκά μας. Γυρίζουμε το και δύο πλευρές να πιάσει καλά. Θα το κάνουμε μέσα στο δίσκο, ευκολύνει μας έτσι. Διότι είναι δύσκολο να τη μετακινήσεις μετά. Είναι δύσκολο, βέβαια. Το καλό ενώνεται εύκολα. Ναι. Όπως σου φύγει. Λάθεται πολύ εύκολα. Πολλά. Συσαμώνουμε το. Ενώνεται. Να το ενώσουμε. Θέλει λίγη καλλιτεχνία. Και επομονή. Επομονή, εντάξει. Αν θέλεις να το φτιάξεις συμμετρικά, Όμορφα. θα θυσιάσεις χρόνο. Πάμε. Το κάτω τα έτσι δαμε. Τσιμπούμε το έτσι λίγο. Πάμε για τη δεύτερη. Πάμε για τη δεύτερη. Πάντως με μεγάλη ευκολία το. φτιάχνεις μεγάλα κορδόνια. Μπορεί να τα κάνουμε και πιο χοντρά, Μιχάλη μου. Να φουσκώσει Και κιόλας. να φουσκώσει. Ναι, φουσκώνει το ζυμάρι σου, συνεχίζει. Δύο διαφορετικές γλισταρκές, λίγο πιο χοντρή με πιο λίγα κορδόνια Και με πιο πολλά. και με πιο πολλά. Θα ανάψουμε το φούρνο Όχι, τώρα. Μιχάλη μου, θα την αφήσουμε να ξαναφουσκώσει δεύτερη φορά για να γίνει ωραία αφράτη και μετά θα τις φουρνίσουμε. Σκεπάζεις τες τώρα Ναι, θα σκεπαστούν, Μιχάλη μου. και θα τις περιμένουμε να ξαναφουσκώσουν. Ναι, τις έχουμε σκεπασμένες και θα περιμένουμε να διπλασιαστούν βασικά. Και θα τις ψήσουμε στους 175 βαθμούς. Περίπου μισή ώρα. Μισή ώρα, 25 25-30 λεπτά. Να δούμε, εξαρτάται και από το φούρνο του καθενός. Βέβαια, βέβαια. Φίλες μου, το σουσάμι που θα σας μείνει θα το φυλάξετε στην κατάψυξη. Και την επόμενη φορά θα το ξεπαγώσετε και να το χρησιμοποιήσετε. Να τα δεις. Να τα δούμε. Έχει 15 λεπτά. Έχει 15 λεπτά. Φουσκώσαν αρκετά. Φουσκώσαν, τα. Αλλά θα περιμένουμε ακόμα 5-6 λεπτά να προθερμαστεί ο φούρνος. Ο φούρνος μου. Θέλουμε να φουσκώσουν. Ναι, βέβαια. Φίλες μου, αν σας περισσέψει η ζύμη, μπορείτε να κάνετε κριτσίνια. Ή αν θέλετε να κάνετε Και μερικά κριτσίνια. κάντε πιο πολύ δόση. Μετά από 20 λεπτά έχει προθερμαθεί και ο φούρνος μας και είναι και οι γλισταρκές μας έτοιμες να φουρνιστούν. Ναι, πάμε. Άντε Λίζα. Να βάλουμε το βαθύ από πάνω.
και να τις Παρακολουθούμε. παρακολουθούμε. Μια χαρά. Άτε. Φίλες μου, στα 20 λεπτά είχε μοσκομυρίσει το σπίτι. Είχαν πάρει ωραίο χρώμα. Ήταν πάρα πολύ ωραίο χρώμα και έσβησα το φούρνο μου, τις άφησα ακόμα 5 λεπτά και θα σας τις δείξω. Θα ανοίξουμε το φούρνο. Μιχάλη δε, τι απίθανες είναι. Βάρτες όλες μες στο καλάθι σου να βγάλουμε ωραία φωτογραφία. Παναγία μου, τι ωραία. Ναι. Τώρα θα τις αφήσεις μέσα στο σβηστό φούρνο που είναι ακόμα λίγο ζεστός, δεν κινδυνεύουν να καούν, για να χάσουν όλη την υγρασία τους και έτσι να γίνουν τραγανές. Μετά θα την κόψουμε και θα την δοκιμάσουμε και θα δούμε ότι πράγματι είναι σαν παξιμάδι, κουλούρι. Θα τις βάλουμε να στραγγίξουν ακόμα λίγο. Με σβηστόν το φούρνο, άφηστες μέσα θα γίνουν. Δε και ωραία, και ωραίες είναι και από πίσω. Μιχάλη δε, είναι ξηρό μπακού. Ναι, έτσι τις θέλουμε. Απλώς αφήνουμε τις μέσα, δεν κινδυνεύουν καθόλου. Απλώς θα είμαστε πιο σίγουροι ότι έχουν γίνει ωραίες γλισταρικές. Ναι, έτσι, σαν αυτή. Μιχάλη μου, τις ανοίγουμε. Τις αφήσαμε και μία ώρα μέσα στο σβηστό φούρνο. Πήγαμε τη βόρτα μας, γυρίσαμε. Τις κάμαμε πιο χοντρές τούτες που την προηγούμενη φορά. Να δει και την άλλη. Αυτές λοιπόν είναι οι γλισταρικές μας. Κάπως έτσι ήταν και αυτές που χρησιμοποιούσα αντί προσκλητηρίων. Ναι, ωραία. Ωραίο να. Πράγματι, Ωραίο. με τυράκι, χαλουμούι. Χαλούμι, καρπούζι. Είναι ό,τι πρέπει. Χωρίς το ξάκ. Ναι. Φτιάξτε και εσείς φίλοι μας γλισταρικές Αφράτες. και απολαύστε τες. Γράψτε μας στα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους σας. Να είστε όλοι καλά.